Αν έχεις επιχείρηση και δεν ανεβάζεις βίντεο με το personal brand σου στα social media, ζεις στο παρελθόν. Πολεμάς με τόξο, ενώ ο ανταγωνιστής σου που χρησιμοποιεί αυτά τα εργαλεία έχει μπαζούκα. Σήμερα ο κόσμος δεν αγοράζει απλά ένα προϊόν, αγοράζει το πρόσωπό σου. Αγοράζει την εμπιστοσύνη που του εμπνέεις. Αγοράζει αυτόν που βλέπεις συνεχώς μπροστά του. Αν δεν σε βλέπουν, δεν σε θυμούνται. Και αν δεν σε θυμούνται, δεν σε επιλέγουν. Το σωστό περιεχόμενο με στρατηγική και branding μετατρέπει την επιχείρησή σου από μία ακόμα επιλογή στη νούμερο 1 επιλογή. Περισσότερη αναγνωρισιμότητα, περισσότεροι δυνητικοί πελάτες, περισσότερα έσοδα. Και αυτό δεν χρειάζεται απαραίτητα στούντιο. Ξεκίνα μόνος. Με το κινητό σου και πάρε και ένα μικρόφωνο. Μίλα για όσα απασχολούν το κοινό σου. Για όσα θα έκαναν κάποιον να γίνει πελάτη σου. Αν είσαι επιχειρηματίας και χρειάζεσαι βοήθεια με το personal brand σου, στείλε μου μήνυμα. Με τον Κώστα έχουμε γίνει viral άπειρες φορές. Πετύχαμε τεράστια αναγνωρισιμότητα και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Και εγώ και ο Δημήτρης που είμαστε στο podcast μπορέσαμε να φέρουμε και πελάτες στις επιχειρήσεις μας. Χριστάρα, λέγε. Αυξήθηκαν οι πωλήσεις 40%, ναι ή όχι? Από τα πρώτα βίντεο μέχρι σήμερα έχουμε δει αύξηση 40% των πωλήσεων online. Από εκεί και πέρα έχουμε πάρα πολύ περισσότερο κόσμο που έρχεται σε επαφή μαζί μας, πολύ περισσότερο κόσμο που έρχεται και στο φυσικό μας κατάστημα. Και σαν άνθρωπος είσαι πολύ καλός, δηλαδή από την πρώτη μέρα που δεν γνωριζόμασταν, κατευθείαν είχαμε χημεία, χαβαλέ, λες και σε ξέραμε πολύ καιρό. Τα βίντεο σαν αποτέλεσμα φαίνεται και από τις αντιδράσεις του κόσμου, ότι πάνε πολύ καλά. Και αν δεν είσαι επιχειρηματίας, στείλε αυτό το βίντεο σε έναν φίλο σου που έχει επιχείρηση και χρειάζεται να το δει.